Το ηρώον του αγώνος του Πέτερ Φωνές αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα εικαστικά αφιερώματα στην Ελληνική Επανάσταση του 1821. Ο Βαβαρός ζωγράφος, γνωστός για τη συνεργασία του με τον Λουδοβίκο I της Βαβαρίας, πατέρα του βασιλιά Όθωνα, αποτύπωσε την περίοδο 1827 με 1834 τις σκηνές και τις μορφές του αγώνα ως διακόσμηση των στοών του ανακτορικού κήπου του Μονάχου. Στη συνέχεια, οι ίδιες απεικονίσεις καλλιτεχνήθηκαν και στα τότε νεόδμητα βασιλικά ανάκτορα, οι οποίες δυστυχώς κατεστράφησαν την 25η Δεκεμβρίου του 1909 λόγω πυρκαγιάς που ξέσπασε στο κτίριο. Ιδιαίτερη σημασία έχει η παρούσα έκδοση του 1910, που αποτελείται από 40 φορμολιθογραφίες υψηλής ποιότητας χωρισμένες σε 10 τέφλια. Πρόκειται για μια πολυτελή έκδοση με προσεγμένη τυπογραφία και επεξηγηματικά κείμενα που συνοδεύουν κάθε εικόνα και καθοδηγούν την ιστορική ανάγνωση. Οι φορμολιθογραφίες, βασισμένες στα πρωτότυπα έργα του Πέτερ Φωνές, λειτουργούν ως ένα συνεκτικό οπτικό αφήγημα, αναδεικνύοντας ήρωες, μάχες και εμβληματικές στιγμές επανάστασης. Έτσι, το ηρώον του αγώνος δεν αποτελεί μόνο καλλιτεχνικό έργο, αλλά και ένα σημαντικό εκδοτικό τεκμήριο των αρχών του 20ου αιώνα που συνέβαλε στην διάδοση της ιστορικής γνώσης και στην ενίσχυση της εθνικής ταυτότητας.